Καλησπέρα σας και από μένα. Φίλες και φίλοι, μπορεί η σημερινή σύσκεψη με τους μαζικούς φορείς εδώ στους Δήμους της Δυτικής Αθήνας να έχει ως θέμα την οργάνωση της πάλης για την υγεία, όμως αυτό σε καμιά περίπτωση δεν σημαίνει πως όλα τα άλλα προβλήματα που βασανίζουν τις λαϊκές οικογένειες μπαίνουν σε δεύτερη μοίρα. Το αντίθετο, δεν αφήνουμε έξω από την πάλη μας κανένα πρόβλημα, γιατί καμιά λαϊκή οικογένεια δεν μπορεί να αφήσει έξω από την πόρτα του σπιτιού της κανένα πρόβλημα, είτε είναι η ανεργία και οι συνθήκες δουλειάς, είτε είναι η ακρίβεια και το μειωμένο εισόδημα, είτε είναι η μόρφωση των παιδιών που την πληρώνει καθημερινά ακριβά, είτε είναι η προστασία της ζωής από φυσικές καταστροφές. Συζητάμε τα πάντα. Κυρίως συζητάμε ποιος φταίει, τι χρειάζεται να αλλάξει και πώς θα τα καταφέρουμε, τι μπορούμε και πρέπει να διεκδικήσουμε. Από την οργάνωση της πάλης για τις δικές μας ανάγκες μπορούμε να περιμένουμε πολλά. Αυτό μπορεί να γίνει με τη συζήτηση μέσα στο σύλλογο, μέσα στο σωματείο, στο μαζικό φορέα για το τι πρέπει να κάνουμε, τι θα διεκδικήσουμε, πώς θα το οργανώσουμε. Μόνο με τη συλλογική δράση που σήμερα μπορεί να ξεκινάει από λίγους και αύριο να συσπυρώνει περισσότερους, μπορούμε και κάτι κακό να εμποδίσουμε, ακόμα και να κερδίσουμε μια ανάσα, ένα θετικό. Αυτό το ξέρουν καλά και οι εργάτες στο λιμάνι της Κόσκο, που με τον αγώνα τους κέρδισαν μέτρα ασφαλείας το προηγούμενο διάστημα για να μην θρηνήσουν άλλο συνάδελφό τους. Και σήμερα απεργούν μαζικά για τη συλλογική σύμβαση εργασίας τους, παρά το όργιο καταστολής και τρομοκρατίας με τα ΜΑΤ, το λιμενικό της Αύρες, αλλά και τη συκοφαντία από διάφορα καλοπληρωμένα παπαγαλάκια. Το ξέρουν επίσης οι εργαζόμενοι της ΛΑΡΚΟ, που παλεύουν για να έχουν όλη δουλειά κόντρα σε μια πολιτική, σε μια κυβέρνηση σήμερα που θέλει να τους πετάξει στο δρόμο για να παραδώσει αυτή τη στρατηγική σημασίας επιχείρηση στους ιδιώτες. Το ξέρουν οι βιοπαλαιστές αγρότες που με τα μπλόκα παλεύουν για να μπορούν να συνεχίζουν να παράγουν στα χωράφια τους. Δεν θα μας χαρίσει τίποτα και κανένας. Δεν πρέπει να περιμένουμε από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όπως και από την κάθε κυβέρνηση, όπως και αν εμφανίζεται αυτή, που παίρνει την αντιλαϊκή σκυτάλη κάθε φορά από την προηγούμενη κυβέρνηση και συνεχίζει να μας φορτώνει όλο και περισσότερα βάρη. Όμως μπορούμε να περιμένουμε πολλά μόνο από την οργάνωση της λαϊκής πάλης που θα ιεραρχεί τις εργατικές λαϊκές ανάγκες και θα βάζει στο στόχαστρο τον πραγματικό ένοχο, τις κυβερνήσεις, το κράτος και το σύστημα που υπηρετούν. Σας λέμε καθαρά αυτό που πρώτα σας έχει πει ξανά και ξανά η ίδια η δική σας υπήρα. Δεν υπάρχουν σωτήρες, ούτε παλιοί, ούτε νέοι. Υπάρχει μόνο ο λαός που αν αποφασίσει μπορεί να σώσει το λαό. Και αυτό δεν είναι σύνθημα για το αύριο, αυτή είναι απαίτηση του σήμερα. Γιατί σήμερα είναι που δεν πρέπει να μείνει κανένας μόνος του, κανείς απροστάτευτος απέναντι στην εργοδοτική ασυδοσία που επιβάλλει για παράδειγμα δεκάωρη απλήρωτη δουλειά, ανασφάλιστη εργασία, που θέλει να βάλει και φήμωτρο στον εργάτη που διαμαρτύρεται. Γιατί σήμερα είναι που πρέπει να στηριχτούν οι λαϊκές οικογένειες που δεν τα βγάζουν πέρα λόγω της ακρίβειας. Γιατί σήμερα δεν πρέπει να μείνει ούτε ένα λαϊκό σπίτι χωρίς ρεύμα, χωρίς θέρμανση. Γιατί σήμερα πρέπει να ενισχυθούν οι δημόσιες δομές υγείας και εδώ στη Δυτική Αθήνα. Όλα αυτά δεν μπορούμε να τα αφήσουμε για το αύριο. Πολύ περισσότερο δεν μπορούμε να τα αναθέσουμε, να τα λύσει καμιά αστική κυβέρνηση, κανένα αστικό κράτος. Αυτοί που δημιουργούν τα προβλήματα δεν μπορεί να μας λένε ότι κάποια στιγμή, κάποτε, αύριο, στο μέλλον, κάτι έστω θα λύσουν, κάτι
κάπως θα μας ανακουφίσουν και εμείς να τους πιστεύουμε και συνεχώς να τους πιστεύουμε. Ποιος πραγματικά μπορεί να δώσει λύση στο πρόβλημα της ακρίβειας που καίει κάθε λαϊκό σπίτι, κάθε μικρό επαγγελματία? Καταρχήν όλοι τους, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ο ΣΥΡΙΖΑ που είναι σήμερα αξιωματική αντιπολίτευση, αλλά και το ΚΙΝΑΛ παίζουν την κολοκυθιά. Κανείς μα κανείς δεν λέει τι είναι τελικά η ακρίβεια. Μια στραβή που έτυχε, ένα καιρικό φαινόμενο που όπως ήρθε έτσι και θα φύγει? Παίζουν την κολοκυθιά γιατί όλοι τους θέλουν να μείνει στο απειρόβλητο το σύστημα αυτό που υπηρετούν, το οποίο βολοδέρνει από τη μια κρίση στην άλλη κρίση. Να μείνει στο απειρόβλητο η διαχείριση της οικονομικής κρίσης, όπου τώρα επιλογή τους δεν είναι αυτό που λένε οριζόντιες περικοπές στο εισόδημα, η εφαρμογή δηλαδή αυστηρών δημοσιονομικών κανόνων, αλλά η προσωρινή χαλάρωσή τους και μια πιο επεκτατική, όπως την ονομάζουν, οικονομική πολιτική, στην οποία μάλιστα όλοι τους συγκλίνουν. Και είναι βέβαια αυτή η επεκτατική πολιτική που φέρνει τώρα τον πληθωρισμό, που φέρνει τις ανατιμήσεις και την ακρίβεια. Παίζουν την κολοκυθιά, για παράδειγμα, για τις αυξημένες τιμές στην ενέργεια, γιατί όλοι θέλουν να μείνει στο απειρόβλητο η πολιτική της περίφημης πράσινης ανάπτυξης, που όλοι την έχουν για ευαγγέλιό τους, η απελευθέρωση της ενέργειας, οι ιδιωτικοποιήσεις και τα συνεχή κύματα εμπορευματοποίησης στην ενέργεια, στην ίδρευση, στις μεταφορές, στην υγεία, στην παιδεία. Οι λαϊκές οικογένειες όμως τώρα πρέπει να στηριχτούν για να μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα. Και αυτό σημαίνει ουσιαστικές αυξήσεις μισθών με κατάργηση του άθλιου νόμου, ο οποίος έχει και την υπογραφή της Νέας Δημοκρατίας και την υπογραφή του ΣΥΡΙΖΑ, ότι ο κατώτατος μισθός, λέει, θα καθορίζεται κάθε φορά με υπουργική απόφαση. Σημαίνει κατάργηση του ΦΠΑ στα είδη πλατιάς κατανάλωσης, των φόρων στα καύσιμα, στην ενέργεια. Κατάργηση των έμεσων φόρων και μετακύληση των φορολογικών βαρών μόνο στο μεγάλο κεφάλαιο. Σημαίνει αύξηση των συντάξεων και μείωση των ασφαλιστικών εισφορών των εργαζομένων, με παράλληλη μετακύληση αυτών στην μεγάλη εργοδοσία. Σημαίνει να μπει φρένο στις ανατιμήσεις των προϊόντων πλατιάς κατανάλωσης και ουσιαστική παρέμβαση κατά των διαφόρων καρτέλ. Όλα τα υπόλοιπα είναι κουβέντα να γίνεται. Αγαπητές φίλες και φίλοι, ποιος μπορεί να υπερασπίσει το δικαίωμα του λαού στη δημόσια και δωρεάν υγεία? Μήπως η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΙΝΑΛ, ΠΑΣΟΚ, όταν όλοι τους πορεύτηκαν με σημαία τη δήθεν αρμονική συνύπαρξη του δημόσιου με τον ιδιωτικό τομέα? Χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτές τις μέρες το Παιδιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, του οποίου η σύμβαση με το Ίδρυμα Νιάρχος υπογράφηκε επί ΣΥΡΙΖΑ και εξειδικεύεται επί Νέας Δημοκρατίας. Και πριν μας πούν ορισμένοι, τι πρόβλημα έχετε που η Θεσσαλονίκη θα αποκτήσει παιδιατρικό νοσοκομείο και μάλιστα με δωρεά, τους απαντάμε ότι μέσα από αυτή τη δωρεά ξεπροβάλλει το νοσοκομείο επιχείρηση, ο πελάτης ασθενής, το κοινό του όραμα, που όμως καμία σχέση έχει με την ανάγκη του λαού για δημόσια, για δωρεάν παιδεία. Άλλωστε, το Παιδιατρικό Θεσσαλονίκης θα είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου και όχι ένα δημόσιο νοσοκομείο με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Άλλωστε, δεν ξεχνάμε, κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα. Αυτά μας έλεγαν. Με αυτά τα επιχειρήματα παρόπλησαν το κίνημα, κορόιδεψαν τον κόσμο. Και ειδού η σημερινή κατάντια της συνύπαρξης του ιδιωτικού με το δημόσιο τομέα υγείας. Και τι δεν έχουμε ακούσει τόσα χρόνια, όχι μόνο από τις δεξιές, τις άλλες, τις λεγόμενες κεντρώες κυβερνήσεις, αλλά και από τη δίθεν αριστερή. Όσο αναπτύσσεται, μας έλεγαν, ο ιδιωτικός τομέας υγείας, τόσο θα αναβαθμίζεται και ο δημόσιος.
Τη βλέπουμε αυτή την αναβάθμιση καθημερινά. Στα επίγοντα των νοσοκομείων, στα ράτζα της ντροπής στο Αττικό νοσοκομείο, στις λίστες αναμονής για μήνες για ένα ιατρικό ραντεβού. Ο ιδιωτικός τομέας δεν αποτελεί πρόβλημα για το δημόσιο σύστημα όσο λειτουργεί μέσα στο πλαίσιο των κανόνων, μας έλεγαν και μας λένε ακόμα. Ο μόνος κανόνας όμως που αναγνωρίζει το κεφάλαιο που επενδύει στην υγεία του είναι το κέρδος του. Και αυτά διασφαλίζονται και μέσα από την υποβάθμιση, από την εμπορευματοποίηση του δημόσιου συστήματος υγείας. Μια βόλτα στο κέντρο του Περιστερίου, αν πάει κανείς, θα δει πως σε κάθε τετράγωνο υπάρχει και ένα διαγνωστικό κέντρο μεγάλης ιδιωτικής αλυσίδας. Ακόμα και μέσα στην πανδημία, το δημόσιο σύστημα υγείας καταραίει, ενώ ο ιδιωτικός τομέας θησαυρίζει. Αλήθεια, ποια αποτελέσματα είχε αυτή η δήθεν αρμονική συνύπαρξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας εδώ στη Δυτική Αθήνα? Ένας από τους μεγαλύτερους δήμους της χώρας, όπως είναι το Περιστέρι, έχει δύο κέντρα υγείας και μια υποστελεχωμένη μονάδα στον Άγιο Ιερόθεο. Και αυτά με τεράστιες ελλείψεις σε βασικές ιατρικές ειδικότητες. Το ιατρικό προσωπικό την τελευταία δεκαετία μόνο έχει μειωθεί κατά 65%. Στους διπλανούς δήμους, στο Χαϊδάρι, στην Αγία Βαρβάρα, στο Εγάλαιο, τα κέντρα υγείας είναι υποστελεχωμένα, με βασικές ειδικότητες να λείπουν και ο ιατρικός τεχνολογικός εξοπλισμός, όταν δεν είναι απαρχαιωμένος, να είναι πάρα πολύ πίσω από τις σημερινές ανάγκες. Σε μια ολόκληρη περιοχή, όπως είναι η Δήμη Αγίων Αργύρων Καματερού, Ηλίου, Πετρούπολης, Άνω Λιωσίων, υπάρχει ένα και μοναδικό κέντρο υγείας με δύο υπομονάδες και αυτές υποστελεχωμένες. Μπορεί πραγματικά με αυτή την άθλια κατάσταση να μιλήσει κανείς για πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας? Θα περίμενε ίσως κανείς ότι λόγω της πανδημίας η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας θα έπαιρνε έστω ορισμένα μέτρα ενίσχυσης της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας για να μπορέσει να ανταποκριθεί κάπως στις αυξημένες ανάγκες για ιατρική φροντίδα. Όχι μόνο δεν το έκανε, αλλά φόρτωσε και στα κέντρα υγείας μέρος του προγράμματος εμβολιασμού, κάνοντας τα πράγματα ακόμα χειρότερα. Όπως και σε όλη την Ελλάδα, άλλωστε έτσι και εδώ στη Δυτική Αθήνα, γιατροί μετακινήθηκαν από τα ήδη υποστελεχωμένα κέντρα υγείας σε διάφορα εμβολιαστικά τμήματα, αλλά με αποτέλεσμα τώρα να δέχονται πολύ λίγα ιατρικά ραντεβού. Είναι χαρακτηριστικό, όπως μάθαμε, ότι σε αναζήτηση ραντεβού για παθολόγο στις 20 Γενάρη σε 8 δήμους του δυτικού τομέα, το πρώτο διαθέσιμο ραντεβού ήταν στις 3 Μάρτη, δηλαδή μετά από 43 μέρες, ένα ραντεβού για παθολόγο. Καταλαβαίνει κανείς τι σημαίνει αυτό για την υγεία του λαού της Δυτικής Αθήνας και μάλιστα σε συνθήκες πανδημίας, όπου η ενημέρωση, η άμεση διάγνωση, η ιατρική παρακολούθηση αποκτά κρίσιμη σημασία. Δεν είναι λίγες οι φορές που συνάνθρωποι μας κατέληξαν στη ΣΜΕΘ ή ακόμα και έχασαν τη ζωή τους γιατί δεν αξιολόγησαν τα συμπτώματα. Άργησαν να φτάσουν σε ένα νοσοκομείο. Η κατάσταση βέβαια θα ήταν πολύ διαφορετική αν για όλους αυτούς υπήρχε διαθέσιμος ένας οικογενειακός γιατρός που θα γνώριζε το ιστορικό τους και θα τους παρακολουθούσε. Το ίδιο ισχύει και για το πρόγραμμα εμβολιασμού. Πόσο διαφορετική αλήθεια θα ήταν η κατάσταση με τον εμβολιασμό αν, για παράδειγμα, ο θεσμός του οικογενειακού γιατρού ως βασικό στοιχείο στη σύνθεση του επιστημονικού προσωπικού των κέντρων υγείας είχε ουσιαστικό ρόλο για να μπορεί να εξασφαλιστεί και η ουσιαστική ενημέρωση και η πρόληψη αλλά και η παρακολούθηση μετά. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, εμείς
Και με αφορμή τη σημερινή σύσκεψη, θέλουμε να ενημερώσουμε και να συζητήσουμε για πλευρές της πρότασής μας, ειδικά για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που είναι ο πυρήνας της πρότασής μας για την υγεία. Γιατί η πρωτοβάθμια φροντίδα μπορεί να αναπτυχθεί σε πανελλαδικό επίπεδο με χρηματοδότηση από το κράτος, χωρίς καμιά εμπλοκή συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα, διαφόρων ΜΚΟ, των διαφόρων κοινωνικών συνεταιρισμών. Πυρήνας της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας είναι το κέντρο υγείας με τα αποκεντρωμένα ιατρία και τις κινητές μονάδες που πρέπει να συνδέονται με αυτό. Κέντρο υγείας δηλαδή πλήρως στελεχωμένο με όλες τις βασικές ειδικότητες όπως γενικοί γιατροί, παθολόγοι, παιδίατροι, γυναικολόγοι, οφθαλμίατροι, ορθοπαιδικοί, ψυχίατροι, μικροβιολόγοι, ακτινολόγοι. Επίσης στελεχωμένο με οδοντιάτρους, νοσηλευτές, ΜΕΕΣ, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς, επισκέπτες υγείας, φυσικοθεραπευτές και άλλες ειδικότητες υγειονομικών. Κέντρα υγείας με σύγχρονο τεχνολογικό εξοπλισμό, διαγνωστικά ιατρία, οδοντιατρία, φυσικοθεραπευτήρια, φαρμακεία κλπ. Όταν λέμε ότι η πρωτοβάθμια φροντίδα πρέπει να αναπτυχθεί, θέτουμε και ορισμένα κριτήρια, όπως είναι η πλήρης και απολύτως δωρεάν κάλυψη όλων των αναγκών σε υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας, δηλαδή πρόληψη, θεραπεία, αποκατάσταση, όλο το 24ωρο και τις 365 μέρες το χρόνο. Η έγκαιρη παροχή των υπηρεσιών, γι' αυτό πρέπει να είναι κοντά στον τόπο κατοικίας, στον τόπο εργασίας ή στον τόπο σπουδών. Να παίρνονται υπόψη ιδιαίτερες συνθήκες που έχει κάθε περιοχή. Οι ιδιαίτερες επίσης ανάγκες του πληθυσμού, όπως είναι ο βρεφικός παιδικός πληθυσμός, οι γυναίκες, τα άτομα με ειδικές ανάγκες, οι ηλικιωμένοι, οι Ρωμά, πρόσφυγες, μετανάστες. Οι μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, κέντρα υγείας δηλαδή, πολυιατρία, αποκεντρωμένα ιατρία, κινητές μονάδες, πρέπει να διασυνδέονται με την οικογένεια, τα σχολεία, τις σχολές, τους βρεφονηπιακούς σταθμούς επίσης, τους τόπους δουλειάς, τους τόπους άθλησης, τα γυροκομεία, άλλα ιδρύματα που τυχόν υπάρχουν. Με αυτή την έννοια, ο οικογενειακός γιατρός, ο γενικός γιατρός, παθολόγος, παιδίατρος, αποτελεί βασικό στοιχείο για τη σύνθεση του επιστημονικού προσωπικού των κέντρων υγείας και έχει ουσιαστικό και όχι περιορισμένο ρόλο, όπως κάνει η σημερινή και η προηγούμενη κυβέρνηση με τις τοπικές μονάδες υγείας στη τομή. Το ΚΚΕ προτάσει τον προσανατολισμό στις υπηρεσίες πρόληψης, που σημαίνει ότι αυτές πρέπει να απευθύνονται πριν απ' όλα στους υγιείς, ώστε να προλαμβάνονται οι ασθένειες. Με ανάπτυξη υπηρεσιών για την πρόληψη και την αντιμετώπιση του επαγγελματικού κινδύνου, καθώς και μέτρων για την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία. Το κέντρο υγείας πρέπει να αποτελεί ένα επιτελείο συνεργαζόμενων υπηρεσιών πρωτοβάθμιας φροντίδας που θα μελετά, θα καταγράφει, θα σχεδιάζει και θα εφαρμόζει προγράμματα και υπηρεσίες που αφορούν το σύνολο του πληθυσμού και ειδικές ομάδες του πληθυσμού εξατομικευμένα. Τα κέντρα υγείας πρέπει να έχουν πλήρη καταγραφή στην περιοχή ευθύνης τους για το βρεφικό και παιδικό πληθυσμό, για τους χρόνια πάσχοντες και το είδος της πάθησής τους. Τα άτομα με ειδικές ανάγκες, τα άτομα με αναπηρία, τους ηλικιωμένους, τους ψυχικά νοσούντες, τις έγκυες, τις λεχόνες. Έχοντας αυτή την πλήρη καταγραφή, με τη βοήθεια των τεχνολογικών μέσων που υπάρχουν σήμερα, μπορεί να πραγματοποιηθεί η προγραμματισμένη και σχεδιασμένη παρέμβαση ανάλογα με τις ανάγκες. Όπως για παράδειγμα, οι προληπτικές και εργαστηριακές ιατρικές εξετάσεις. Η στοχευμένη παρέμβαση σε ομάδες πληθυσμού, όπως είναι για παράδειγμα οι μοναχικοί ηλικιωμένοι, όπως είναι οι περιπτώσεις ειδικών συνθήκων. Το κέντρο υγείας
με την υπηρεσία κατοίκων νοσηλεία μπορεί να αντιμετωπίζει και ζητήματα όπως είναι η εκπαίδευση, για παράδειγμα, των λεχόνων για τις ανάγκες των νεογέννητων, οι αλλαγές που απαιτούνται μετά από χειρουργικές επεμβάσεις, οι υπηρεσίες που θα παρέχονται σε κατάκητους ηλικιωμένους, να διαθέτει κατάλληλα επίσης μέσα μεταφοράς για τους ασθενείς που πρέπει να αντιμετωπιστούν σε μονάδες υγείας. Τμήμα, κατά την άποψή μας, του ενιαίου λειτουργικού κέντρου υγείας αποτελεί το κέντρο ψυχικής υγείας με βασική προτεραιότητα και σε αυτό την πρόληψη σε όλα τα επίπεδα. Ο ενιαίος χαρακτήρας της πρωτοβάθμιας υγείας των άμεσα συνεργαζόμενων τμήματων και των υπηρεσιών στο πλαίσιο του κρατικού κέντρου υγείας είναι προϋπόθεση για την εφαρμογή ουσιαστικών μέτρων πρόληψης, θεραπείας και αποκατάστασης. Αυτές είναι βασικές πλευρές της πρότασης του ΚΚΕ για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και είμαστε σίγουροι πως ορισμένοι, αν και θα συμφωνήσουν πως μια τέτοια πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας χρειαζόμαστε, αμέσως μετά θα μας πούν ότι, ξέρετε, αυτά δεν γίνονται, δεν είναι και τόσο ρεαλιστικά, όπως μας λένε, γιατί είναι μαξιμαλιστικά. Και το ερώτημα είναι, γιατί σε ό,τι αφορά τις ανάγκες του ελληνικού λαού να θεωρείται ουτοπικό και ανέφικτο, μαξιμαλιστικό, όχι ρεαλιστικό τέλος πάντων, αλλά ό,τι αφορά τα συμφέροντα του ιδιωτικού μεγάλου κεφαλαίου στον τομέα της υγείας, για παράδειγμα, να θεωρείται απολύτως εφικτό. Θα μου πείτε, το ίδιο δεν συμβαίνει και σε όλους τους τομείς. Για μας το ΚΚΕ εφικτό και ρεαλιστικό είναι ό,τι συμφέρει, ό,τι ωφελεί τον ελληνικό λαό. Και η θέση μας για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είναι απολύτως ρεαλιστική, γιατί είναι αυτή που έχει ανάγκη ο λαός μας και υπάρχουν και όλες οι δυνατότητες και μπορεί να αναπτυχθεί σήμερα σε αυτή εδώ τη χώρα. Καταλαβαίνετε κι εσείς πως μια τέτοια θέση που εξασφαλίζει αναβαθμισμένες υπηρεσίες υγείας πρόνοιας στο λαό δεν υπάρχει σε κανένα κυβερνητικό πρόγραμμα των υπολείπων. Δεν υπάρχει στο κυβερνητικό πρόγραμμα ούτε της Νέας Δημοκρατίας, ούτε του ΣΥΡΙΖΑ, ούτε του ΚΙΝΑΛ και των άλλων. Έχει όμως ξεχωριστή θέση στην πολιτική πρόταση του ΚΚΕ, κάτι που προϋποθέτει και άλλες αλλαγές, ριζικές πολιτικές αλλαγές, αλλαγές σε όλη την οικονομία, σε όλη την κοινωνία. Έτσι είναι. Και αυτό πρέπει να σκεφτόμαστε. Πώς αυτές τις αλλαγές, τέτοιου είδους αλλαγές, θα τις φέρουμε πιο κοντά. Γιατί σήμερα τα επιτεύγματα της κοινωνικής παραγωγής μπορούν να αντιμετωπίσουν πολλά προβλήματα. Ολοένα και περισσότερες ανάγκες μπορούν να καλυφθούν, όπως είναι αυτές της υγείας που συζητάμε σήμερα. Είναι απαράδεκτο τη σημερινή εποχή οι εργαζόμενοι, ο λαός, να καλείται να ζει όλο και χειρότερα. Γι' αυτό και ο ίδιος ο λαός πρέπει να δώσει τη λύση. Να πάψει να στηρίζει τις ίδιες πολιτικές. Να πάψει να στηρίζει και με την ψήφο του να ενισχύει συνεχώς τις ίδιες δυνάμεις που τον έφεραν έως εδώ. Πραγματικός αντίπαλος, αυτό που εμποδίζει την πραγματική λύση, είναι το ίδιο το άδικο σύστημα που υπηρετούν όλοι αυτοί. Μόνο το ΚΚΕ έχει τέτοιες φιλολαϊκές προτάσεις που κοντράρουν, αντιστέκονται στην κατάσταση αυτή που βρισκόμαστε. Σήμερα, κατά την άποψή μας, ο αγώνας για την υγεία του λαού εδώ, στο δυτικό τομέα, στη Δυτική Αθήνα, σημαίνει να ενισχυθούν ουσιαστικά οι δομές υγείας. Ορισμένα κέντρα υγείας να μετατραπούν σε 24 ώρες λειτουργίας, με υποδομή για επίγοντα περιστατικά, δηλαδή ΕΚΑΒ, και δυνατότητα βραχίας νοσηλείας με σύγχρονες υποδομές, πλήρως εξοπλισμένα με γιατρούς, νοσηλευτικό, άλλο βοηθητικό προσωπικό, με υλικά και μηχανήματα, με στελεχωμένο κέντρο ψυχικής υγείας και όλα τα προγράμματα φροντίδας, προστασίας και αποκατάστασης
των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Δημιουργία δομών υγείας σε Πετρούπολη και Ήλιον. Να στελεχωθούν και αυτά με το απαραίτητο ιατρικό νοσηλευτικό προσωπικό με υλικοτεχνικές υποδομές. Να καλυφθούν τα κενά σε μια σειρά βασικές ειδικότητες όπως είναι οι καρδιολόγοι, παιδίατροι, μικροβιολόγοι, ακτινολόγοι, αλλά και χρόνιων παθήσεων. Ενδοκρινολόγοι για παράδειγμα, ρευματολόγοι, σε όλες τις μονάδες. Να συνδεθούν με τους χώρους δουλειάς, με γιατρούς εργασίας, με τεχνικούς ασφαλείας, με τα σχολεία, τους παιδικούς σταθμούς και τα αθλητικά κέντρα της περιοχής του δυτικού τομέα και με παρακολούθηση του εμβολιαστικού προγραμματισμού. Ιδιαίτερα τώρα σε συνθήκες πανδημίας διεκδικούμε μαζικά επαναλαμβανόμενα τεστ στους χώρους δουλειάς, στα σχολεία, στους εργαζόμενους, στους παιδικούς σταθμούς. Καμιά οικονομική επιβάρυνση όλων των εργαζομένων που χρειάζεται να προσκομίσουν τεστ, κανένας διαχωρισμός σε εμβολιασμένους και ανεμβολίαστους, να πολλαπλασιαστούν τα σημεία που ΕΟΔΗ πραγματοποιεί δωρεάν τεστ και να επεκταθεί χρονικά η διαδικασία, να ενταχθούν τα δημοτικά ιατρεία στον ενιαίο σχεδιασμό των κέντρων υγείας, στελεχωμένα με το απαραίτητο ιατρικό νοσηλευτικό προσωπικό, μέτρα προστασίας επίσης στους χώρους δουλειάς, αύξηση των δρομολογίων στα λεωφορεία, μείωση του αριθμού των μαθητών ανά τάξη, να πάρθουν πίσω οι συγχωνεύσεις τμήματων, αύξηση της χρηματοδότησης από τον κρατικό προϋπολογισμό των σχολικών επιτροπών για την εξασφάλιση όλων των απαραίτητων υλικών καθαρισμού, ατομικής υγιεινής και υποδομών στα σχολεία, εξασφάλιση χρηματοδότησης για την επαρκή θέρμανση των σχολείων. Ιδιαίτερα, εδώ στη Δυτική Αθήνα επιβάλλεται να ενισχυθεί αποφασιστικά το νοσοκομείο Αττικό που καλύπτει εκατοντάδες χιλιάδες του πληθυσμού της περιοχής. Πρέπει να προχωρήσει άμεσα η πρόσληψη όλου του αναγκαίου μόνιμου προσωπικού, η μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων, να καλυφθούν οι ανάγκες σε μέτρα προστασίας, σε εξοπλισμό, προκειμένου να ανταποκρίνεται με πλήρη επάρκεια στις συνολικές ανάγκες της περιοχής μας, χωρίς την εντατικοποίηση και την εξουθένωση του ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού, χωρίς εργολάβους και ΣΔΙΤ. Και βέβαια να στελεχωθούν με τις αναγκαίες προσλήψεις μόνιμου προσωπικού όλων των ειδικοτήτων όλα τα ειδικά νοσοκομεία, είτε αυτά είναι παιδιατρικά, είτε ψυχιατρικά, είτε ογκολογικά και άλλα, και οι δομές, το Ίδρυμα Αναπήρων, το Κέντρο Βρεφών Μητέρα και άλλα που είναι ελάχιστα στην Αττική και αυτά υποστελεχωμένα. Να στελεχωθεί επαρκώς η υπηρεσία βοήθεια στο σπίτι με εργαζόμενους μόνιμης και σταθερής εργασίας που να καλύπτουν τις ανάγκες των ηλικιωμένων και των ευπαθών ομάδων. Φίλες και φίλοι, εμείς όλα αυτά τα βάζουμε για συζήτηση μέσα στα σωματεία, μέσα στους μαζικούς φορείς, εκεί που μπορεί πραγματικά να γίνει ουσιαστική συζήτηση για όλα τα αιτήματα, να δυναμώσει ο προβληματισμός για τις μορφές και το περιεχόμενο του αγώνα. Εκεί που μπορεί ο εργάτης να σταθεί πλάι στον εργάτη και όλοι μαζί σε συμμαχία με τους αυτοαπασχολούμενους επαγγελματίες, τους αυτοαπασχολούμενους επιστήμονες, τις γυναίκες και τα παιδιά τους να σταθούν απέναντι από αυτό το σύστημα, απέναντι από αυτό το κράτος και τις κυβερνήσεις του και να βάλουν στο επίκεντρο τις δικές τους πραγματικές ανάγκες. Εκεί μπορεί να δυναμώσει και η συζήτηση ποια πολιτική αλλαγή χρειάζεται ο λαός. Και αυτή βρίσκεται στην άλλη όχθη από τα κόμματα του κεφαλαίου. Βρίσκεται στη λαϊκή πάλη που θα δυναμώσει και θα τα πάρει όλα αμπάριζα. Τα αστικά κόμματα, το κράτος τους, το σύστημά τους. Η προοπτική αυτής της αλλαγής θα δυναμώνει όσο δυναμώνει και γίνεται συνείδηση σε όλους πως μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό. Και μπορούμε και θα τα καταφέρουμε
και με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα να τελειώσει η συγκριτική μου παρέμβαση και να σας ακούσουμε. Εσείς ζείτε άλλωστε τα προβλήματα από κοντά, έχετε την άμεση πείρα οργάνωσης των αγώνων. Σας ευχαριστώ.